Μπορεί από το σημερινό παιχνίδι να μην εξαρτώνται πολλά όσον αφορά τη μεγάλη εικόνα, ωστόσο είναι ξεκάθαρο πως η περηφάνεια θα είναι καθοριστικός παράγοντας, φέρνοντας με τη σειρά της πάθος και ανταγωνισμό μέσα στο τερέν. Προάγγελος αυτών οι φωνές και τα ατελείωτα τραγούδια των οπαδών. Το ιδανικό σκηνικό για έναν ποδοσφαιρικό αγώνα. Ένα πραγματικό μνημείο για το ποδόσφαιρο, το γήπεδο αυτό. Σου δίνει μεγάλο πρεστίζ όταν το χρησιμοποιείς ως έδρα σου. Για όσους απομακρύνθηκαν για λίγο από τις... Θα προσπαθήσει με το κεφάλι. Αν και την βρήκε με καλό timing, δεν είχε την απαραίτητη ακρίβεια η κεφαλιά του. Η Μπεσίκτας, παρότι είχε πολλούς παίκτες μέσα στην περιοχή, τελικά δεν έκανε τίποτα το αξιόλογο. Λοιπόν, Γιώργο, ποιον θα ήθελες να επισημάνεις ως τον άνθρωπο κλειδί σε αυτή τη σειρά? Φοβάμαι πως δεν θα είμαι αντικειμενικός για τον Τρέντ Αλεξάντερ-Άρνολντ. Του έχω αδυναμία. Για μένα ένας από τους κορυφαίους ακραίους αμυντικούς όσον αφορά τις επιθετικές του αρετές και τη δημιουργικότητα. Γι' αυτό και το τελευταίο τρίτο του γηπέδου είναι και το αγαπημένο του σημείο. Έχω την αίσθηση ότι τρέφεις συμπάθεια προς τους αμυντικούς, Νεϊμάρ. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Καλή ιδέα, τα έχει τα τρεξίματα. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Θα ανοίξει το παιχνίδι προς τα δεξιά. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. James. Επιχειρεί την παλιά. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Προσπάθησε να τον σταματήσει και τα κατάφερε. Καλή μπαλιά. Εμπαπέ. Νεϊμάρ. Μαραντόνα. Και βγάζει την μπάλα στα δεξιά. Φαίνεται καλή η βαθιά μπαλιά. Θα την επιστρέψει με τη μία. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Έξυπνα πάει για το κέντρο της άμυνας. Νεϊμάρ! Μάλλον κάτι άλλο ήθελε να κάνει. Έκανε φοβερό σουτ από πολύ μακρινή απόσταση. Φόντεν. Στην μπάλα ο Εμπαπέ. Σακά είναι ελεύθερος και περιμένει την μπάλα. Έκοψε την πάσα. Καντέ. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Κριστιάνο Ρονάλντο. Καντέ. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Πολύ καλή πάσα. Μαραντόνα. Θα γεμίσει προς τα αντίπαλα καρέ. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη μπαλιά. Πολύ καλή επέμβαση. Θα ανακουφίσει τους συμπαίκτες του, τουλάχιστον προσωρινά. Εμπαπέ. Είναι επικίνδυνος εκεί. Νούνο Μέντες. Έξυπνη η πάσα του. Κάνει το γέμισμα από αρκετά μακριά. Τον βγάζει σε πολύ... Εμπαπέ. Για λίγα εκατοστά μόνο η μπάλα βγήκε out. Πολύ αξιόλογη αυτή η επιθετική προσπάθειά τους. Ίσως να άξιζαν το κάτι παραπάνω εδώ. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο με την μπάλα. Α, δεν τη φτάνει αυτή. Φαίνεται καλή η βαθιά μπαλιά. Όπως θα διώξουν. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Θα γεμίσει προς τα αντίπαλα καρέ. Εμπαπέ. Δύσκολη η φάση για την αντίπαλη άμυνα. Προχωράει προς τη μεγάλη περιοχή.
Ο διαιτητής καταλογίζει αμέσως φάουλ. Η μόνη εναλλακτική λύση, Χρήστο, θα ήταν να καθόταν απαθής και να τον έβλεπε να σκοράρει. Αλλά σκέψου τι θα άκουγε αν το έκανε αυτό. Για να δούμε αν θα το πάει για μέσα. Ο Καντέ με την μπάλα. Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Κριστιάνο Ρονάλντο. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Υπέροχη πάση και προσπαθεί να σουτάρει. Να το! Και ναι, ήδη το παιχνίδι έχει πάρει φωτιά. Αυτή η χρονική στιγμή είναι πάντα ιδανική για να σκοράρεις. Το καλό κλίμα θα είναι εγγυημένο στα αποδυτήριά τους. Σε αντίθεση βέβαια με τα αντίπαλα που μάλλον θα επικρατεί σκεπτικισμός. Έπαιξαν με τη φωτιά και τιμωρήθηκαν. Έναν τέτοιο παίκτη δεν τον αφήνεις από τα μάτια σου δευτερόλεπτο. Εκεί μέσα ειδικά. Αυτό Πιάνει ένα σουτ και σκόραραν. Επιτρέψτε μου την έκφραση, αλλά τους έχουν κυριολεκτικά τσακίσει. έχω την εντύπωση ότι ένας αμυντικός κάλυπτε το οπτικό πεδίο του τερματοφύλακα. Και γι' αυτό μάλλον δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Έως τώρα έχουν δεχτεί 2 γκολ, δίχως να μπορούν να απαντήσουν. Αυτή τη στιγμή αναμφίβολα είναι καλύτερη μέσα στο γήπεδο και πιστεύω πως θα Και τώρα έχουμε ημίχρονο. Τι θα έλεγες για το πρώτο ημίχρονο? Νομίζω, Χρήστο, πως τα 2 απανωτά γκολ έριξαν στο καναβάτσο τον αντίπαλο που έδειξε αρκετά τροτά σημεία. Μάλλον θα είναι αμήλικτοι και στη συνέχεια, διευρύνοντας κι άλλο το σκορ. Με το 2-0 απόκτησαν ένα καθαρό προβάδισμα στο σκορ. Το σφύριγμα για την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Ρούντιγκερ. Ο Φόντεν με την μπάλα. Σακά. Εκτός γραμμής σε πλάγιο. Νεϊμάρ. Υποδειγματική άμυνα και πάλι. Νεϊμάρ με την μπάλα. Μπήκε με άσχημο τρόπο. Σωστά δίνεται φάουλ. Νεϊμάρ. Και έχουν άλλη μία ευκαιρία τώρα. Θα πασάρει προς το άκρο. James. Εδώ έχει χώρο μπροστά του. Κεφαλιά. Αυτός ο παίκτης είναι καλός και στο ψηλό παιχνίδι. Θέλει προσοχή. Εκμεταλλεύτηκαν τέλεια την πλάγια γραμμή τους εδώ, αλλά για να πούμε και του στραβού το δίκαιο, η άμυνα ήταν για κλάματα. Και η σέντρα βγήκε αβασάνιστα και στην τελική προσπάθεια δεν εμπόδισε κανείς τον παίκτη. Βίβερε περικολοζαμέντε δηλαδή, με λίγα λόγια. Άρνολντ. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά. Αυτή του η βαθιά παλιά δεν είχε τύχει. Πιστεύω πως πρέπει να έκανε λάθος εκτίμηση της απόστασης. Γι' αυτό άλλωστε και η μπάλα δεν έφτασε ποτέ εκεί που ο ίδιος ήθελε. Φοβερή παλιά. Νεϊμάρ θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Νεϊμάρ Καλή παλιά. θα την στείλει στα δίχτυα. Υπέροχη προσπάθεια. Τα κατάφεραν. Διασκελισμό, κίνηση, τελείωμα. Τα έκανε όλα αριστοτεχνικά. Ο Μαραντόνα αξίζει πραγματικά συγχαρητήρια. Ήταν υπέροχος μέχρι το τέλος. Ενώ συχνά βλέπεις παίκτες να πηγαίνουν πολύ καλά και μόλις μπαίνουμε στην περιοχή όμως να τα θαλασσώνουν. Σε αυτή την περίπτωση δεν έγινε. Κατέβασαν τη διαφορά στο 1 γκολ. Χρειάζονταν ένα γρήγορο γκολ και το πέτυχαν. Τώρα θα πρέπει να πιέσουν ακόμα πιο πολύ για την ισοφάριση. Μαραντόνα και κάνει το σουτ. Ελάχιστα πιο κάτω να είχε πάει. Ευκαιρία να σουτάρει. Και πάει για τον γκολ. Παρατρίχα να το βάλει. Ο Νεϊμάρ Δεν έκανε και την καλύτερη επιλογή εδώ. Για μένα έπρεπε να είχε πασάρει ή να είχε σουτάρει με καλύτερες προϋποθέσεις. Ευκαιρία ο Ρονάλντο.
Γρήγορες, κοφτές πάσες. Καντέ προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Ράις κατάλαβε έγκαιρα την πρόθεσή του. Θα στείλει την μπάλα στην επίθεση. Κατάφερε και την κράτησε. Προσπαθεί να βγάλει μια έξω. Σουτάρει με δύναμη. Εδώ έκαναν μια πολύ καλή ευκαιρία. Σήμερα οι επιθετικοί τους διασπούν την αντίπαλη άμυνα με μεγάλη ευκολία. Αν δεν κάνουν κάτι γρήγορα γι' αυτό, μάλλον θα τους στοιχήσει ακριβά κάποια στιγμή. Πάει για τον γκολ. Καλή προσπάθεια, αλλά δεν ήταν αρκετή. Καλή προσπάθεια. Θα ήθελε πολύ να κάνει τον τερματοφύλακα να ανησυχήσει. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Ναι, πέρασε η Εμπαπέ! Η Μπεσίκτας εδώ έκανε μια πολύ καλή προσπάθεια. Η προσέγγιση τους στο παιχνίδι έχει γίνει σαφώς πιο επιθετική. Η κατάσταση αρχίζει να γίνεται αρκετά ενδιαφέρουσα. Βρήκε στεναρή αντίσταση εδώ, δεν μπόρεσε. Ρονάλντο. Εμπαπέ. Νεϊμάρ. Εμπαπέ. Με καλές προϋποθέσεις αυτό το σουτ. Η παράβαση υπέπεσε στην αντίληψη του διαιτητή και την καταλογίζει. Αλλαγές πρώτων πυλών. Φυσικά μόλις η μπάλα βγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Πολύ ρίσκο αυτή η πάσα του. Κριστιάνο Ρονάλντο. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Εμπαπέ. Σακά. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Έτοιμος να σουτάρει. Γκολ! Και τώρα αποκτούν έναν αέρα 2 τερμάτων. Φοβερή η ψυχραιμία του υπό τόση πίεση. Επανειλημμένος έχει αποδείξει αυτός ο παίκτης πως δύσκολα αντιμετωπίζεται. Η άμυνα προσπάθησε με κάθε τρόπο να το σταματήσει, αλλά προφανώς δεν τα κατάφερε, ίσως και λόγω της δύναμης που διαθέτει αυτός ο ποδοσφαιριστής. Το αποτέλεσμα τελικά το είδαμε όλοι μας. Με αυτό το γκολ αλλάζει η δυναμική του αγώνα. Κέρδισαν κόρνερ. Η Μπεσίκτας Κέρδισε το δεύτερο κόρνερ, ενώ οι αντιπαλοί τους δεν έχουν κερδίσει ούτε ένα. ψάχνει για κάποιον δικό του εκεί. Ξεπέρασαν τον κίνδυνο και τώρα σειρά τους να απειλήσουν. Δεν είναι καθόλου σπάνιο αυτό. Η μπάλα στον Λεβαντόφσκι. Σάλαχ. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Ροναλντίνιο. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Κατάφερε και την κράτησε. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο με την μπάλα. Καλή παλιά. Δύσκολη η φάση για την αντίπαλη άμυνα. Ο πίνακας δείχνει 4 επιπλέον λεπτά. De Bruyne. Η μπάλα στον Σάλαχ. Το σουτ. Η μπάλα στο πλεκτό. Αυτό το φινάλε δεν συνιστάται για καρδιακούς. Και ναι, είναι το τελευταίο σφύριγμα στο παιχνίδι. Πίεσαν πολύ στο τέλος, αλλά μπράβο και στις δύο ομάδες θα έλεγα για τη συνεχή επιμονή τους. Κριστιάνο Ρονάλντο. Τον βλέπουμε να παραλαμβάνει το τρόπαιο του παίκτη του αγώνα.